αναστάτωση σε χιλιάδες οικογένειες όλη τη χώρα, καθώς 35.000 παιδιά τη φετινή χρονιά θα μείνουν εκτός παιδικών σταθμών, όπως δήλωσε ο Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου Εργασίας Δημήτρης Καρέλας, δήλωση που άναψε φωτιές σε πολιτικό επίπεδο, με τη Νέα Δημοκρατία να εξαπολύει επίθεση στην κυβέρνηση, κατηγορώντας την για άλλη μια ψεύτικη υπόσχεση. Άλλη μια ψεύτικη υπόσχεση της κυβέρνησης Σεριζανέλ. Παρά τις συνεχείς διαβεβαιώσεις, όχι μόνο των αρμοδίων υπουργών, αλλά ακόμη και του Αλέξη Τσίπρα, σήμερα ο Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου Εργασίας παραδέχτηκε ότι 35.000 παιδιά θα μείνουν και φέτος εκτός παιδικών σταθμών. Επαναλαμβάνουμε την αδιαπραγμάτευτη προγραμματική μας δέσμευση. Η επόμενη κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας δεν θα αφήσει κανένα παιδί εκτός παιδικού σταθμού. Δεν τέλειωσε η διαδικασία. Γιατί δεν τέλειωσε η διαδικασία? Γιατί όπως και πέρυσι η διαδικασία είναι δύο φάσεις. Mm-hmm. Είναι η πρώτη τον Ιούλιο, η δεύτερη το Σεπτέμβριο. Μπορεί να πάρεις εσύ το βάουτσερ, αλλά δεν έχεις που να το πας το παιδί σου. Γιατί δεν υπάρχουν βρεφονιπιακοί σταθμοί. Όλες οι μάνες, όλες, που θα βρουν θέση να πάνε τα παιδιά τους, εμείς θα τους δώσουμε βάουτσερ. Όλες, το Σεπτέμβρη. Σύμφωνα με το Υπουργείο Εργασίας, τα 35.000 παιδιά μένουν εκτός παιδικών σταθμών, διότι δεν υπάρχουν υποδομές για την κάλυψη των αυξημένων αναγκών, επισημένοντας μάλιστα ότι η ευθύνη δεν ανήκει στην κυβέρνηση, αλλά στους Δήμους, οι οποίοι δεν προχώρησαν εγκαίρως στις αναγκαίες υποδομές, παρά το γεγονός ότι εξασφάλισαν από το πρωτογενές πλεώνασμα 15 εκατομμύρια ευρώ. Για τρίτη χρονιά συνεχίζεται το πρόβλημα με τους παιδικούς σταθμούς, όμως φέτος είναι πάρα πολύ έντονο, αφού 50.000 παιδιά έμειναν εκτός. Καταθέσαμε ερώτηση και ζητάμε από το Υπουργείο Εργασίας να προχωρήσει σε μια δεύτερη κατανομή συμπληρωματική. Δεν μπορεί να δίνουν βάουτσερ, να έχει δικαίωμα δηλαδή το παιδί, αλλά να μην βρίσκει θέση σε παιδικό σταθμό. Αδιέξοδο επικρατεί και σε γονείς στο Δήμο Ηρακλείου, καθώς όπως εκτιμά ο Γιώργος Βουρεξάκης, 200 παιδιά θα μείνουν φέτος εκτός παιδικών σταθμών μέσω ΕΣΠΑ, με τον ίδιο να επισημαίνει ότι φέτος δόθηκαν 300 βάουτσερ λιγότερα στο Δήμο Ηρακλείου, εκ των οποίων τα 200 αφορά νήπια και τα 100 βρέφη. Εμείς μετά τις 20 του Σεπτέμβρη, που θα έχουμε τελικά αποτελέσματα, όπως κάθε χρόνο, θα ζητήσουμε από την ΕΤΑ συμπληρωματικά βάσει ανάλογα τα κενά που έχουμε.